Παρακάτω τώρα. Ότι μένεις μεν του σώματος αυτού, εκ της ακός αυτού και εκ των οστέων αυτού. Αντίθετο καταρρύψει άνθρωπο του πατέρα του και την μητέρα, και προσχωρηθήσετε προς την γυναίκα αυτού, έσονται οι δύο εις ακαμία, το μυστήριο του τρομένα εσύ, και εγώ δεν λέγω εις Χριστόν και στην Εκκλησία. Είναι και η λύση καθένα έκαστος, είναι αυτού η γυναίκα ότος εγγραφάνω, ως εαυτού. Η δε γυνή να μου πείτε τον άντρα. Έτσι. Ότι ελέγχει ήσατε οι είμαι κατά κατορισμόν των Ιουδαίων, μπορούσα να με